από τα πολυτιμότερα θεραπευτικά βότανα είναι η τσουκνίδα. Όλα τα μέρη αυτού του φυτού, η βλαστή, τα φύλλα, τα άνθη και οι ρίζες, έχουν φαρμακευτικές ιδιότητες. Ήδη από την αρχαιότητα, το φυτό έχερε μεγάλης εκτίμησης και έχει επιβεβαιωθεί πως είναι ένα βότανο με χιλιάδες χρήσεις και ωφέλη. Υπάρχουν περισσότερα από 500 είδη τσουκνίδας. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Urtica dioica. Η ελληνική ονομασία είναι κνιδί ειδίοικος. Έχει όμως και λαϊκές ονομασίες που προέρχονται από διαφορετικές περιοχές της χώρας μας, όπως αγκινίδα, ακαλυφή, ούρτικη, τσουκνίδα, άγρια τσουκνίδα, ατζικνίδα, αγκρίζα, κνίδι, κνήθη, ακαλύφθη, αδίκη, τσούχνα. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες ονομασίες και αν κάποιος γνωρίζει κάτι, ας αφήσει σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Είναι πολυετής πόα που μπορεί να φτάσει σε ύψος μέχρι και 120 εκατοστά. Έχει ίσιο κορμό, οειδή, πράσινα, οδοντωτά φύλλα και μικρά σφαιρικά άνθη. Τα φύλλα και ο κορμός είναι σκεπασμένα με λεπτές τρίχες, οι οποίες έχουν μία μικρή κίστη με ερεθιστικό υγρό. Όταν οι τρίχες του φυτού έρχονται σε επαφή με το δέρμα, προκαλείται τσούξιμο, ερεθισμός και πρίξιμο. Η ανάπτυξη των φύλλων γίνεται τον Μάιο, η ανθοφορία από τον Μάιο έως τον Οκτώβριο και η καρποφορία από τον Ιούνιο έως τον Οκτώβριο. Η τσουκνίδα προτιμάει εδάφη που είναι πλούσια σε άζωτο. Φυτρώνει με τα πρωτοβρόχια του Οκτωβρίου και διατηρείται τρυφερή έως τον Απρίλιο ή Μάιο, ανάλογα με τον καιρό. Τον Ιούνιο ξεραίνεται. Αν πρόκειται να γίνει φαρμακευτική χρήση, την κόβετε Μάιο με Ιούνιο που έχει ξερωθεί. Αν πάλι θελήσετε να τη δοκιμάσετε και ως τροφή, θα μαζέψετε τις κορυφές του φυτού, κορφολόγημα, από τον Οκτώβριο μέχρι τον Απρίλιο, πάντα φορώντας γάντια. Η τσουκνίδα ήταν γνωστή εδώ και χιλιάδες χρόνια. Από την αρχαιότητα χρησιμοποιείται για τις θεραπευτικές της ιδιότητες, για τα τρόφιμα και για την παραγωγή υφάσματος, για την ομορφιά, για την κυπουρική. Η χρήση της ως φαρμακευτικό φυτό χρονολογείται από την αρχαία Ελλάδα, όπου χρησιμοποιήθηκε ως διουρητικό και καθαρτικό. Ο Ιπποκράτης, 460 με 377 π.Χ., συνέστησε την τσουκνίδα για θεραπεία 61 ασθενειών. Ο Γαληνός, ο μεγαλύτερος γιατρός της αρχαιότητας μετά τον Ιπποκράτη, στη φαρμακολογία του συνιστούσε την τσουκνίδα ως διουρητικό, καθαρτικό και για τη θεραπεία των δαγκωμάτων από σκύλους, της γάγκρενας, των ειδημάτων, της ρινοραγίας, της υπερβολικής εμινόριας, για τις ασθένειες που σχετίζονται με τη σπλήνα, της πλευρίτιδας, της πνευμονίας, του άσθματος, των έλκων στο στόμα και στην αντιμετώπιση της τριχοφυΐας. 200 χρόνια μετά τον Γαληνό, ο Απουλέιος Πλατώνικους, στο βιβλίο του Herbarium of Apuleius, αναφέρει την τσουκνίδα σε συνδυασμό με την κάναβη για την θεραπεία των συμπτωμάτων ρίγους μετά από έγκαυμα. Ο Πλίνιος και ο Διοσκουρίδης αναφέρουν και αυτοί τις θεραπευτικές της ιδιότητες. Στην αρχαία Αίγυπτο, η τσουκνίδα χρησιμοποιήθηκε για τις θεραπευτικές της ιδιότητες. Συγκεκριμένα για την ανακούφιση από τους πόνους της αρθρίτιδας και της οσφιαλγίας με τη μέθοδο του μαστιγώματος των άκρων με μίσχους τσουκνίδας. Αυτή η μέθοδος, γνωστή εδώ και 2.000 χρόνια, χρησιμοποιήθηκε από αυτόχθονες φυλές και πολλές χώρες σε όλο τον κόσμο για να θεραπεύσει επώδυνες αρθρίτιδες, χρόνιους ρευματισμούς, παράλυση, τύφο και χολέρα. Οι Ρωμαίοι έφεραν τα δικά τους φυτά τσουκνίδα στα Βρετανικά νησιά για την αντιμετώπιση της κόπωσης και την τόνωση της κυκλοφορίας των ποδιών. Οι Ινδιάνοι χρησιμοποιούσαν την τσουκνίδα για τη θεραπεία της ακμής, της διάρειας και για τις λοιμώξεις του ουροποιητικού συστήματος. Γνώριζαν πολύ καλά πώς να αποφύγουν να τσιμπηθούν από φυτά τσουκνίδας και πώς να τα τρώνε με ασφάλεια σε σαλάτες, βράζοντας τα φύλλα σε νερό. Η τσουκνίδα έπαιζε επίσης ρόλο στην παραδοσιακή ηθαγενή βοτανοθεραπεία, ιδιαίτερα για τη θεραπεία δερματικών παθήσεων.
Τελετουργικά, οι τσουκνίδες ήταν πιο σημαντικές στον βορειοδυτικό ειρηνικό. Εκεί οι άνδρες έτριβαν τις τσουκνίδες στο σώμα τους στο ψάρεμα, τη φαλαινοθυρία και τις τελετουργίες κυνηγιού φώκιας. Πίστευαν πως η τσουκνίδα παρέχει δύναμη, προστατεύει από τις καιρικές συνθήκες και καλύπτει τις ανθρώπινες οσμές. Επίσης, οι θεραπευτές περπατούσαν μέσα από φυτά τσουκνίδας. Αυτό τους βοηθούσε να ονειρευτούν τις σωστές θεραπείες. Και είναι κι άλλες πολλές οι χρήσεις της τσουκνίδας από τους ηθαγενείς της Αμερικής. Τον Μεσαίωνα η τσουκνίδα χρησιμοποιήθηκε για τη θεραπεία του έρπιτα ζωστήρα, της δυσκολιότητας, της ξηρής ασθένειας, η οποία κατά πάσα πιθανότητα σήμαινε προβλήματα με τα ηγμόρια ή τους πνεύμονες, τους βλενογόνους και το δέρμα. Οι Ευρωπαίοι και οι ηθαγενείς της Αμερικής χρησιμοποιούσαν τις ίνες από τσουκνίδα για να κάνουν καραβόπανα, σχοινιά και δίχτυα για την αλληλεία. Αυτές οι ίνες χρησιμοποιήθηκαν επίσης και για την παραγωγή υφάσματος, παρόμοια στην υφή και την εμφάνιση με τα μεταξένια σεντόνια. Τον 17ο αιώνα στη Σκωτία, η τσουκνίδα χρησιμοποιήθηκε για να φτιαχτούν τα πιο ανθεκτικά υφάσματα, όπως πίστευαν οι Σκοτσέζοι. Λόγω της υψηλής περιεκτικότητας της τσουκνίδας σε χλωροφύλλη, το αφέψιμά της χρησιμοποιήθηκε για να παράγει μια πράσινη βαφή για τα ρούχα. Ο Νίκολας Κάλπεπερ, γνωστός βοτανολόγος, γιατρός και αστρολόγος, συνιστούσε γαργάρες με τσάι τσουκνίδας με μέλι για τη θεραπεία των λοιμόξεων του στόματος. Ο ίδιος ανέφερε επίσης ότι η τσουκνίδα βοηθάει στην απομάκρυνση των λίθων από την ουροδόχο κίστη, λειτουργεί ως αντισηπτικός στις δερματικές παθήσεις, βοηθάει στη θεραπεία της ουρικής αρθρίτιδας, της ισχυαλγίας, στη μείωση των πόνων στις αρθρώσεις και χρησιμεύει ως αντίδοτο σε δηλητηριώδη τσιμπήματα. Κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, η Γερμανία και η Αυστρία χρησιμοποίησαν τις ίνες της τσουκνίδας ως υποκατάστατο του βαμβακιού για τις στρατιωτικές στολές τους. Στις αρχές του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, η Βρετανική κυβέρνηση χρησιμοποίησε 100 τόνους τσουκνίδας για να εξάγει το πράσινο χρώμα και να το χρησιμοποιήσει για καμουφλάζ. Οι γυναίκες στη Βόρεια Αμερική, κατά τη διάρκεια του τοκετού, μασούσαν κλωναράκια τσουκνίδας και έπιναν αφέψιμα τσουκνίδας για να χαλαρώσουν τους μυς. Οι δραστικές ουσίες της τσουκνίδας είναι ισταμίνη, μυρμικικό οξύ, χλωροφύλλη, ακετιλοχολίνη, σερωτονίνη, γλυκοκοινώνες, μέταλλα, βιταμίνες Α, Β, Σ, τανίνες, αιθέριο έλαιο, πρωτεΐνες, μεταλλικά άλατα και ιχνοστοιχεία όπως ασβέστιο, κάλιο, μαγκάνιο. Η τσουκνίδα είναι οργανικό παρασιτοκτόνο και φυσικό λίπασμα. Εμποτίστε τα φύλλα και τους μίσχους της τσουκνίδας σε νερό και εφαρμόστε σε φυτά για την αντιμετώπιση των ακάρεων και των αφίδων. Η τσουκνίδα είναι ένα φυσικό λίπασμα, καθώς αναζωογονεί και βελτιστοποιεί τις συνθήκες του εδάφους και βελτιώνει την υγεία και την ευρωστία των φυτών. Η τσουκνίδα ωφελεί τα μαλλιά. Αυτό το βότανο μπορεί να βελτιώσει την υφή των ξηρών και των λιπαρών μαλλιών. Καθαρίζει χωρίς να αφαιρεί τα φυσικά έλαια από το δέρμα και τα μαλλιά, καθιστώντας την έτσι ιδανική για την αντιμετώπιση της πιτηρίδας. Εκτός από το σαπούνι, ένα τελικό ξέβγαλμα με έγχυμα τσουκνίδας μπορεί να βοηθήσει να καθαρίσει το ξηρό δέρμα και η πιτηρίαση. Οι βοτανοθεραπευτές πιστεύουν ότι η τσουκνίδα μπορεί να αποκαταστήσει το φυσικό χρώμα των μαλλιών, κάτι που ενδιαφέρει άτομα με γκρίζα μαλλιά. Για τα μαλλιά που πέφτουν, συνιστάται τακτικό πλύσιμο και ελαφρό μασάζ με τα μαλακά άκρα των δαχτύλων, με αφέψιμα ή έγχυμα από ρίζα τσουκνίδας. Αν τα μαλλιά έχουν αραιώσει, τα ξεπλένετε με τσουκνίδα, δηλαδή μείγμα τσαγιού τσουκνίδας και αφεψίματος ριζών τσουκνίδας. Το κάνετε κάθε εβδομάδα και θα παρατηρήσετε πως σιγά σιγά τα μαλλιά γίνονται πυκνότερα. Πολύ ευεργετικό για τα μαλλιά είναι και το βάμα τσουκνίδας, που παρασκευάζεται εύκολα από τις ρίζες τις οποίες ξεθάβετε την άνοιξη ή το φθινόπωρο. Με αυτό το βάμα μπορείτε να κάνετε εντριβές στο τριχωτό της κεφαλής καθημερινά
και μπορείτε να το παίρνετε μαζί σας ακόμη και αν ταξιδεύετε. Κάντε το γιατί εκτός ότι θα απαλλαγείτε από την πιτηρίδα, τα μαλλιά θα πυκνώσουν, θα γίνουν απαλά και θα αποκτήσουν μια όμορφη στυλπνότητα. Οι καθημερινές γαργάρες με τσάι τσουκνίδας ανακουφίζουν και βοηθούν στην αντιμετώπιση λοιμόξεων του στόματος και του λαιμού. Για άφθες και στόματο-λαρυγγικές μολύνσεις, κάντε γαργάρες και πλύσεις του στόματος με αφέψιμα από μία χούφτα τσουκνίδας που θα βράσετε σε μισό λίτρο νερό. Λόγω των στυπτικών ιδιοτήτων της, η τσουκνίδα μπορεί να βοηθήσει στη μείωση της διόγκωσης των αιμορροίδων. Επίσης, μπορεί να σταματήσει την αιμορραγία από μικροτραυματισμούς στο δέρμα. Βοηθά επίσης σε περιπτώσεις έμεινης ροής με πολύ αίμα. Τα φρέσκα φύλλα τσουκνίδας, όταν τοποθετούνται στο δέρμα και ιδιαίτερα στην περιοχή των νεφρών, προκαλούν τσούξιμο και κάψιμο και επιδρούν στη βαθιά χαλάρωση από ρευματικούς πόνους. Κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, η τσουκνίδα προστατεύει από την αιμορραγία και ενισχύει το έμβριο. Είναι διουρητική και συμβάλλει στην τόνωση των νεφρών, βοηθώντας τα καταπονημένα νεφρά κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Είναι επίσης μια ελκυστική θεραπευτική επιλογή για την μείωση των συμπτωμάτων της ιχνοουρίας, της κόπωσης και των σωματικών πόνων της εγκυμονούσας. Στην οστεοπόρωση, τα οστά γίνονται αδύναμα και εύθραυστα, καθιστώντας τα ευάλωτα σε κατάγματα. Η οστεοπόρωση επιδεινώνεται με την ηλικία και μπορεί να προκαλέσει πόνο στην πλάτη, κύφωση και απώλεια ύψους. Η επιστημονική έρευνα υποστηρίζει ότι η τσουκνίδα βοηθάει στην ενίσχυση των οστών χάρη σε ορισμένες βιταμίνες που περιέχονται σε αυτήν. Μερικά από τα στοιχεία που περιέχονται σε αυτό το βότανο και που βοηθάνε σημαντικά στην απορρόφηση και χρησιμοποίηση του ασβεστίου είναι το μαγνήσιο και η βιταμίνη K, η οποία έχει συνδεθεί με την προώθηση της οστικής πυκνότητας και την ενίσχυση των οστών. Η τσουκνίδα βοηθάει σημαντικά στην επούλωση των εγκαυμάτων. Επίσης, χρησιμοποιείται εδώ και αιώνες για τη μείωση του πόνου και της φλεγμονής που σχετίζεται με τον τραυματισμό ή από ασθένεια. Οι ασθενείς με αρθρίτιδα, ινομιαλγία, ασθενείς με λύκο και άλλες αυτοάνωσες διαταραχές και ασθένειες που σχετίζονται με πόνο μπορούν να ωφεληθούν από τη χρήση της τσουκνίδας. Η τσουκνίδα, όταν εφαρμόζεται τοπικά είτε ως αφέψιμα είτε ως λάδι σκέτο ή σε αληφή, βοηθάει στην ανακούφιση από τον κνισμό και στην ενίσχυση της πάσχουσας περιοχής. Επειδή το αίτιο του εκζέματος είναι συχνά εσωτερικής φύσης, η θεραπευτική αγωγή πρέπει να γίνει με αιμοκαθαρτικά βότανα. Η τσουκνίδα είναι το καλύτερο αιμοκαθαρτικό και αιμοπαραγωγό βότανο. Η τσουκνίδα μπορεί να βελτιώσει την υφή των ξηρών και λιπαρών επιδερμίδων. Καθαρίζει χωρίς να αφαιρεί τα φυσικά έλαια από το δέρμα, καθιστώντας έτσι την τσουκνίδα ιδανική για την αντιμετώπιση της ακμής. Ένα έγχημα από τσουκνίδα ή φυσικά προϊόντα όπως σαπούνια που περιέχουν τσουκνίδα βοηθάει να καθαρίσει βαθιά τους σπόρους και στην εξάλειψη των μικροβίων που συμβάνουν στη δημιουργία σπυριών. Η τσουκνίδα έχει χρησιμοποιηθεί για αιώνες για τη θεραπεία αλλεργικών συμπτωμάτων, ιδιαίτερα της αλλεργικής ρινίτιδας, και περιέχει δραστικές ενώσεις που μειώνουν τη φλεγμονή. Η τσουκνίδα ως διουρητικό βοηθάει στην αποβολή των τοξινών, στην αντιμετώπιση της κράτησης των υγρών και βοηθάει σημαντικά στην απώλεια βάρους. Η τσουκνίδα είναι πολύ ευεργετική σε όσες γυναίκες έχουν υπερβολική εμεινόρεια. Μπορεί να βοηθήσει στην ομαλοποίηση της περίοδου και την ροή του αίματος. Το τσάι τσουκνίδας μπορεί επίσης να βοηθήσει στην ανακούφιση των συμπτωμάτων της εμεινόπαυσης. Η τσουκνίδα βοηθάει και τους ασθενείς που πάσχουν από ανεμία. Καταναλώνεται έως 2 κούπες τσάι ή χυμό τσουκνίδας καθημερινά για 15 μέρες. Η τσουκνίδα είναι ιδιαίτερα ευεργετική σε όσους πάσχουν από νεφρική ανεπάρκεια. Καταναλώνεται 1 κούπα τσάι ή χυμό τσουκνίδας κάθε πρωί μετά το ξύπνημα και για 30 μέρες. Η τσουκνίδα βοηθάει σημαντικά στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Καταναλώνεται μισή κούπα τσάι ή χυμό τσουκνίδας πριν από κάθε γεύμα. Επειδή η τσουκνίδα επιδρά θετικά στο πάνκρεας,
Βοηθά στην ελάττωση του σακχάρου στο αίμα. Η τσουκνίδα διεγείρει την κίνηση των εντέρων και επομένως συστήνεται ως ανοιξιάτικη θεραπεία καθαρισμού του οργανισμού. Φτιάξτε τσάι από τους φρέσκους βλαστούς της τσουκνίδας για μία περίοδο 4 εβδομάδων κάθε άνοιξη και φθινόπωρο. Πίνετε ένα φλιτζάνι με άδειο στομάχι μισή ώρα πριν από το πρόγευμα και άλλο ένα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Για καλύτερο αποτέλεσμα, να πίνετε το τσάι γουλιά-γουλιά ακόμα και πριν από το πρόγευμα. Έπειτα από 4 εβδομάδες θα νιώθετε σαν να έχετε ξαναγεννηθεί και θα μπορείτε να εργάζεστε 3 φορές σκληρότερα. Το τσάι της τσουκνίδας πίνετε χωρίς ζάχαρη και η γεύση του δεν είναι άσχημη. Αν δεν μπορείτε να το πιείτε σκέτο, μπορείτε να προσθέσετε χαμομήλι ή μέντα για να βελτιώσετε τη γεύση. Οι επιστήμονες που ασχολούνται με τις χρήσεις των φυτών στην ιατρική λένε πως το τσάι τσουκνίδας που λαμβάνετε για 4 εβδομάδες είναι κατάλληλο για διαταραχές του ύπατος, της χολιδόχου κίστεως και της σπλήνας, ακόμα και για όγκους στη σπλήνα, για κράμπες και για έλκο στομάχου, έλκη εντέρων, πνευμονική ή στομαχική συμφόρηση και διαταραχές των πνευμόνων. Μη βράζετε το τσάι τσουκνίδας, γιατί θα καταστρέψετε πολύτιμες ουσίες του. Προληπτικά πίνετε ένα φλιτζάνι κάθε μέρα όλο το χρόνο. Από μία ηλικία και έπειτα, το σώμα έχει έλλειψη σιδήρου και παρουσιάζει συμπτώματα κόπωσης και εξάντλησης. Νιώθει κανείς πιο γερασμένος και λιγότερο αποτελεσματικός. Το τσάι τσουκνίδας περιέχει σίδηρο και χρησιμοποιείται με μεγάλη επιτυχία. Βοηθάει στο να αποκτηθεί πάλι η χαμένη ενέργεια, η ευεξία και η ζωντάνια. Όσοι υποφέρουν από αλλεργίες και από αλλεργικό συνάχη, πρέπει να πίνουν τσάι τσουκνίδας για κάποιο χρονικό διάστημα. Η τσουκνίδα μειώνει την ευπάθεια στα κρυολογήματα και βοηθάει σε περιπτώσεις ουρικής αρθρίτιδας και ρευματισμών. Η τσουκνίδα είναι επίσης ωφέλιμη για τη στένωση των αγκίων. Οποιαδήποτε κράμπα, όπου και αν παρουσιάζεται, σημαίνει ελαττωματική κυκλοφορία. Κάντε πλύσεις και λουτρά με αφέψιμα τσουκνίδας. Ενδείκνυται επίσης για τη στένωση της στεφανίας αρτηρίας. Κάντε πλύσεις στην περιοχή της καρδιάς μαζί με ένα απαλό μασάζ με το χλιαρό τσάι. Για την ισχυαλγία, το λουμπάγκο και την ευρύτιδα σε χέρια και πόδια, βουρτσίστε απαλά τα προσβεβλημένα μέρη με φρεσκομαζεμένη τσουκνίδα. Για την ισχυαλγία, βουρτσίστε με την τσουκνίδα την εξωτερική μεριά του ποδιού, από το πέλμα προς τα πάνω μέχρι το γοφό και μετά την εσωτερική πλευρά από πάνω προς τα κάτω. Επαναλαμβάνετε 2 φορές και κατόπιν βουρτσίζετε με την τσουκνίδα τους γοφούς κατά μήκος μέχρι τα οπίστια. Η τσουκνίδα χρησιμοποιείται με παρόμοιο τρόπο και σε άλλες περιοχές που έχουν παρουσιάσει πρόβλημα. Μετά τη θεραπεία, πουδράρετε την επιδερμίδα με τάλκ. Οι τσουκνίδες είναι ένα φυσικό αφροδισιακό και οι βραστές τσουκνίδες θεωρούνται διαγερτικές για τις γυναίκες. Για να φτιάξετε έγχυμα, βάλτε 1 με 2 κουταλιές φύλλα και σπόρους τσουκνίδας σε 1 φλιτζάνι νερό για 10 λεπτά. Το πίνετε σε 3 δόσεις από 2 κουταλιές της σούπας κάθε μέρα. Για να φτιάξετε αφέψιμα, αντιρευματικό, καθαρτικό και αντιδιαρροϊκό, βράζετε για 2-3 λεπτά 50 γραμμάρια φύλλα και ρύζα σε 1 λίτρο νερό. Το βγάζετε από τη φωτιά και το αφήνετε 20 λεπτά όπως είναι. Μετά το βάζετε σε ένα μπουκάλι και πίνετε όποτε θέλετε. Για χρόνιους ρευματισμούς βράζετε 1 χούφτα, περίπου 50 γραμμάρια, ρύζες και φυτό σε 1 λίτρο νερό για 10 λεπτά και το πίνετε μέσα σε 48 ώρες ανάμεσα στα γεύματα. Νοπόσχημος με αιμοστατικές ιδιότητες. 100 με 125 γραμμάρια την ημέρα σε 3 δόσεις. Παιδιά και νυχτερινή ενούρηση. Παίρνετε 15 γραμμάρια κοπανισμένα σπόρια τσουκνίδας και 60 γραμμάρια αλεύρι σίκαλης, τα κάνετε μια πάστα με νερό και μέλι και τα χωρίζετε σε 6 γλυκίσματα που τα ψήνετε στο φούρνο. Αυτό το κάνετε για 2-3 εβδομάδες και κάθε βράδυ δίνετε στο παιδί να φάει από ένα γλυκάκι. Τώρα, για τις πέτρες στα νεφρά
και στην κίστη. Οι παλιοί πρακτικοί γιατροί της Υπήρου κοπάνιζαν ένα κουταλάκι σπόρους τσουκνίδας, τους έβαζαν σε ένα μεγάλο φλιτζάνι νερό και το έπινε ο άρρωστος κάθε πρωί νηστικός. Ένα άλλο γιατροσόφι από τα παλιά λέει να μαζέψετε ένα ανοιξιάτικο πρωινό πριν βγει ο ήλιος, τσουκνίδες, να τις κοπανίσετε, να τις βράσετε σε ελαιόλαδο και αυτό το λάδι, αφού το σουρώσετε, να το φυλάξετε σε μπουκάλι. Με αυτό το λάδι μπορούν να τρίβουν το χειμώνα τις κλειδώσεις τους όσοι υποφέρουν από ρευματισμούς, αρθριτικά και οσφιαλγίες. Και όσοι υποφέρουν από κρύα πόδια και κρυώνουν, να τα τρίβουν μία φορά την εβδομάδα με αυτό το λάδι. Για το έγχυμα, ρίχνετε ένα γεμάτο κουταλάκι του τσαγιού βότανο σε 1/4 του λίτρου βραστό νερό. Το αφήνετε για λίγο να βγάλει τις ουσίες του. Για το βάμα, ξεθάβετε τις ρίζες την άνοιξη ή το φθινόπωρο, τις καθαρίζετε με ένα πουρτσάκι, τις τεμαχίζετε και γεμίζετε με αυτές ένα μπουκάλι μέχρι το λαιμό. Καλύπτετε το βότανο με αγνό τσίπουρο 38 έως 40 βαθμών. Αφήνετε το μπουκάλι σε ένα ζεστό μέρος για 14 μέρες. Για το ποδόλουτρο, μουλιάζετε όλη τη νύχτα μια γεμάτη χούφτα καλά πλυμμένες ρίζες και 2 γεμάτες χούφτες κοτσάνια και φύλλα τσουκνίδας σε 5 λίτρα κρύο νερό. Την επομένη το βάζετε να πάρει μια βράση. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε 2 ή 3 φορές. Για το λούσιμο των μαλλιών, προσθέτετε 8 με 10 γεμάτες χούφτες φρέσκιας ή αποξηραμένης τσουκνίδας σε ένα 5 λίτρο δοχείο κρύο νερό, το βάζετε να πάρει μια βράση σε σιγανή φωτιά και το αφήνετε 5 λεπτά να βγάλει τις ουσίες. Αν χρησιμοποιείτε ρίζες, μουλιάζετε 2 γεμάτες χούφτες σε κρύο νερό, την επομένη το βάζετε να πάρει μια βράση και το αφήνετε 10 λεπτά να βγάλει τις ουσίες. Χρησιμοποιήστε σαπούνι από στάρπη. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.